Ελπίζουμε όμως ότι θα γίνει στη Μελίκη το παιχνίδι, κατά πάσα πιθανότητα, και ελπίζουμε ότι θα αναδειχθούμε και εκεί νικητές. Μην ξεχνάμε ότι στην Κατερίνη μας πήραν με πολλή δυσκολία και ότι πέρσι τους πήραμε στην Κατερίνη, μας πήραν στην Ηματία, αλλά πιστεύω ότι σε αυτό το παιχνίδι θα είμαστε νικητές. Τον αγώνα στην Κατερίνη τον κάλυψε η τηλεόραση, τον έχουμε δει, ήδη βγάλαμε τα συμπεράσματά μας. Εμείς ευχόμαστε καλή επιτυχία και σε αυτό το παιχνίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Κοντά μας έχουμε ακόμη και ένα παίχτη της ομάδας δασκάλων Κοζάνης, τον αμυντικό Γιώργο Χαλβατζή, να μας πει και αυτός πώς είδε το παιχνίδι σήμερα. Ναι, το παιχνίδι είναι το δεύτερο, το επαναληπτικό, παίξαμε και ένα παιχνίδι στη Βέρεια. Μπορώ να πω ότι στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν εισάξιοι. Στο δεύτερο ημίχρονο υπήρχε λίγο η κούραση από μέρος μας και γι' αυτό ήρθε το 3-0. Το θεωρώ όμως όχι, θα μπορούσε να είχαμε 2-3 ευκαιρίες για τουλάχιστον 2 τέρματα. Πιστεύω όμως ότι ήταν δίκαιο, ήταν πιο γυμνασμένη η ομάδα της Βέρειας. Έχουν παίξει πιο πολλά παιχνίδια μαζί. Το πρόβλημα το δικό μας είναι ότι δεν παίξαμε πολλά παιχνίδια μαζί. Πρώτη φορά είχαμε 16-17 παίχτες και αυτό πιστεύω ότι ήταν το πρόβλημα που δεν παίξαμε στα ίσα. Η συνέχεια των αγώνων που θα δώσετε από εδώ και πέρα, πώς το βλέπεις? Έχουμε ένα παιχνίδι ακόμη με την Κατερίνη, την ομάδα Κατερίνης. Εκεί μέσα πάλι είχαμε χάσει. Πιστεύω ότι τώρα, αν κάνουμε 2-3 προπονήσεις, θα το παίξουμε στα ίσα και θα το δώσουμε όλο στο τουρνουά που θα γίνει στην Κατερίνη του διήμηρου και πιστεύω να είμαστε πιο καλύτεροι. Μας λείπουν και μερικοί παίχτες που είχαν play-off με τις ομάδες τους και είχαν αγωνιστικές υποχρεώσεις, πιστεύω να είμαστε πιο καλύτεροι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και τον τερματοφύλακα των δασκάλων του Μούη Μαθίας, τον Κουτσογιαννίδη. Σήμερα δεν δεχτήκατε κανένα τέρμα. Αυτό πού οφείλεται? Λίγο στην τύχη. Ήταν και λίγο άτυχη αυτή, πιστεύω. Πάντως για μένα έχει μεγάλη σημασία αυτή η νίκη, γιατί η καταγωγή μου είναι και εδώ. Είναι από αυτό το χωριό. Δηλαδή σε γνωρίζει το γήπεδο, γι' αυτό ίσως, Πρώτη φορά έπαιξα εδώ και το είχα αυτό, ήθελα να παίξω. Πάντως σημασία έχει πως παίξαμε καλά, οργανωμένα και δεν υπήρχε καμιά πιθανότητα να χάσουμε αυτό το νίκη. Τα επόμενα παιχνίδια πώς θα βλέπεις? Δεν μπορεί να μας κερδίσει καμιά ομάδα. Έχουμε την καλύτερη ομάδα σε όλη τη Μακεδονία. Δηλαδή θα βγείτε πρώτοι στο περιφερειακό πρωτάθλημα? Δεν υπάρχει περίπτωση, σίγουρα. Καλή επιτυχία. Και την αφιερώνω στο φίλο μου τον Σάββα, τον Αβετίδη, που λείπει. Ναι, αυτό σήμερα λείπει, έτσι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ.